Πέρα. Χαίρετε. Τι κάνετε, πώς είστε? Ένα βίντεο εδώ, Legend of the Poro King. Και είμαι μόνος γιατί κάτι παίχτηκε και είπε να ξανακάνω reconnect. Μπήκες όμως. Μου λέει ότι μπήκα. Ναι, reconnected. Να με. Καλημέρα. Τι κάνετε, πώς είστε? Λοιπόν. Θα παίξω full AP Nasus, γιατί όλοι ξέρετε γιατί. Γιατί full AP Nasus είναι θρησκεία. Full AP Nasus χρειάζεται σε όλα τα match. Οπ! Είδατε που χρειάστηκε ο Nasus, έτσι. Όχι, ο ψεύτικος ήτανε, με ψαρώσανε. Και πέθανα. Τρόπι κι ασχώς. Άρα πρώτο item ζώνιας θα βγάλουμε. Να μην πεθαίνω. Κουάντρα. Ποιος ρε? Εγώ. Ποιος κουάντρα? Όχι, το triple δεν μπορούσα να πάρω επειδή είμαι νουμπά. Όμιτς. Δηλώσεις κυρίες και κύριοι. Προ. Ένας από τους καλύτερους. Θρες. Τρώει silence, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Με έκανε fear. Τον στάκαρα όμως. Check me. Αν πετύχει το F. Όχι. AD carry thresh time. Το Lantern. Crap. Τα spike από πόσο Ω, φως. τι έκοψε. Α, δες πως έτσι. Πέθανα. Όχι. Ω, Μιτσί. Hashtag report tower. Hashtag πόρο. Με το πόρο το πήρε. Ναι. Ω, αυτός ο Graves έπρεπε να πεθάνει. Νομίζω τόσο πολύ κόβω με μια έψη. Μια ή. Αυτός ο εφηλίστης παίζει σαν εσένα. Ωραία, σου το χάνει. Θα ζητήσω με εμένα τουλάχιστον που ήταν καλύτερες. Στα κάρτας για ένα καλύτερο μεθαύριο. Για τρίτη είναι. Είδες. Smoke weed every day. Ήρθε η ώρα. Ξέρω ότι δεν πέτυχα το πόρο, αλλά ξέρω ότι θα πετύχω αυτό να. Ω! Oh, denied. Ω, Twisted Fate. Τα τουλ. Άρε, έφαγα το stun και δεν μπορούσα να κουμπιστώ. Δεν πειρασείς. Χαχα, ποιος γέλασε έτσι? Βγάλτε κανένα απορώ ρε παιδιά. Και αυτό μου σώπα να κάνω. Πολύ Κάνω άχρηστη. Pro best res universe. Πολύ νουμπάς είστε. Δεν στείλε blank. Ωραία φίλε. Δεν το περίμενα να τα κόψει του σε είχε πει το χιτάκι μου, αλλά εγώ το περίμενα. Πόσο είσαι? Α, με brutalizer ακόμα είσαι. Καλά είσαι αδερφέ. 8! Madlife, όχι. Πάρτε τους ρε. Αντί να κάνεις το feedback και εσύ. Α, έλα ρε φίλε. Έβγαλα το ζώνιο όμως, τώρα είμαστε εντάξει.
Τώρα είμαστε κομπλέ. Πιστεύω. Τι άλλο να βγάλουμε. Τι άλλο βγάζει στον AP Nasus. Για κάποιο λόγο δεν μας ακούει. Ή μας ακούει και μας κάνει disrespect. Όπα, κατάλαβα το κλείσει. Έφαγα black screen πριν. Όμτσι. Τι βγάζουμε στο... Τι άλλο API item βγάζουμε στο Nasus. Τι έβγαλες. Έβγαλα ένα ζώνιας. Γιατί... Δάκρυ έπρεπε να πας καλύτερα. Σαν κασέρι πέφτω. Έλα δώσε τα κάρω ρε. Όχι. Τουλάχιστον τη σκότωσα. Δάκρυ. Δεν γουστάρω. Τώρα δεν αξίζει. Τώρα δεν αξίζει να βάλω, ναι. Τι να πάρω. DFG. Μάσκα. Μάσκα. Πάμε μια μάσκα εδώ. Do you be killing? Really now. Σε σκότωσε. Έχω 7 death. Έχω ένα death ανά λεπτό. Όχι, όχι. Μπήκαμε στο 8ο λεπτό τώρα, άρα δεν έχεις. Και δεν φιντάρω. Και κάθονται. The jukes mate. Ρε φίλε, τύχωσα. Κάτσε τώρα, θα καθίσω εδώ μέσα. Smoke where you lay. Τώρα χες θα αγγίσεις. Όχι, ο πόρος. Ο θείος πόρος. OMG. Τζόνιας. Άρε. Και έφαγε και grab, OMG. Έρχομαι να σε σώσω, μικρή Μοργκάνα. Wait me. Μικρή Μοργκάνα, όχι. Ο Θρέστος τι παίζει, τάγκ, τι μου πάει. Ο Τσόγκα δεν παίζει. Τσόγκα. Fail ulti. Μια ωραία ulti. Ωραία. Φύγε, φύγε. Έλα εδώ, έλα εδώ. Είναι καλά χες. Κρίς! Ωραία, με πόσο HP έμεινε. Την όλη μου. Έχει ψηφώσει την όλη μου. Έκλεισε το μικρόφωνο. OMG. Προχωράμε. Ήρθα. Επέστρεψε ο Νίκος. There's damage. Nice, nice, nice. Oh, mad life moment. Ω, σε έπιασε. Καλά, ο Θρέστος είναι 500.000 φορές καλύτερος από εμένα. Και δεν πίνει και μία ρε φίλε.
Αυτό είναι το κακό. Ω. Πώς έφτασε εμένα? Ω, γιόμους! Γιόμους! Nice. One shot. Mad Life Moment 2014. Άρε, δεν μπορώ να πατήσω... Δεν μπορώ να πατήσω ulti. Κουάντρα κιλοφίλες της. Πώς το πήρε? Easy. Triple kill. Triple kill. Μετά τη μάσκα τι παίρνουμε? Μετά τη μάσκα Έκανα... πάρω τι Εγώ έτσι. τελείως διαφορετικά. Καιρό το Fade σε έβαλα δεν είχα το έξι. Βγάλω Δεν βγάλε κανένα... DFT. Κανένα relays δες να βγάλω. Όχι, βγάλε κανένα καρπέλο. Ξέρω. Relays θα βγάλω. Και μεταφερόμαστε. Ουί. Ω, γιουπι. Να το grab. Νάτος. Ο best. Smoke weed every day. Ωραία, δεν στύπια. Συμπέρασμα. Μην παίξετε AD Thresh σε πόρο. Γιατί... Ω, ανοίγει έψιλον ο Τζάξ. Ω. Κρίμα, κρίμα. Και είσαι στο background. Συγγνώμη, πάλι. Ω, Mad Life. One shot. Έφαγα τη LeBlanc και ένα ωραίο one shot τη δύο. αποφεύγω όλα τα πόρο. Είμαι χαρούμενος. Πέτυχε και κάμια. Nice. Αν πετάξετε κανένα πόρο και δύο πόρο king. Όχι! Δεν πρόλαβα να πατήσω το... Shit. Nigga. Δεν βγάζω relays. Πάω full AP, πρέπει να κόβω περισσότερα. Πάρουμε full pots για ζωή. Όχι, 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 όχι. Δες με. What? Πού πήγε το χ... Πού πήγε το χ... Ω, πού πήγε το π... Το χ... Πού πήγε? AD και Thresh, προ. Εντάξει, Το πραγματικά. καλύτερο δεν είναι. Μίλησε μας γι' αυτό. Πώς νιώθεις που είσαι AD carry thresh? Νιώθεις χαρούμενος? Κανονικά είναι μια χαρά. Εγώ δεν ξέρω να παίζω τίποτα. Double kill, όχι. Γιατί δεν έχει ζώνη εσύ Μοργκάνα? Έχει ζώνη, εσύ δεν το πάψεις. Πρέπει να μην έχει.
Να τη. Κάποιον, θέλω κάποιον. Εσύ, είσαι ο κλεπτός. Όχι ρε φίλε, Στα καλά. κάντε κάνα καλό focus. Δεν θεμένα με το θρες. Δες, ποιος θα πάρει το κυράγε. Δεν άκουσα τίποτα. Και ο κύριος θα την ούτη. Οπότε σας κουβαλάω, οπότε είμαι κράκερ. Προ. Mechanics. Κάποιος μαζί μου. Εγώ. So close. Hit. Ooh, mad life. Πω. Πάλι έπεσα. Πώς τα καταφέρνω. Α, μην πεθάνω. Όχι! Μπήκε μέσα στο tower. Αν είναι δυνατόν. Δεν το πιστεύω. Oh my god. Έρχομαι. Κράτησε το χώρο ζωντανό. Ω, έφτασες. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ας σας κάντε ένα subscribe, ένα like και κάτι και ένα share στους φίλους σας. Αυτά από μένα. Έχεις τίποτα τελευταίο να πεις? Το κράκερ είναι προ. Γεια σας.